μην το σκεφτείς. Έλα άραξε μαζί μας, έτσι κάνουμε εμείς. Όλο και κάτι θα σου πούμε, κάτι θα έχεις να μας πεις. Όλοι μαθαίνουμε από τις απλές στιγμές της ζωής. Γι' αυτό όταν μας δεις μάγκα μην το σκεφτείς. Εσύ βάλε την παρέα και τις πήρες εμείς. Μοιραζόμαστε τη γνώση αφού είναι τρόπος ζωής. Γιατί αλλιώς το ζούμε εμείς κι αλλιώς το ζείτε εσείς. Νύχτα έπεσε και πάλι γυμνό. Στον Αθήνα η πίτα και εγώ. Όλα τα ξεχνώ γιατί είναι τρόπος ζωής. Ό,τι και να είναι είναι αυτό που ζητώ. Να σου πω, έχεις πολλά να μου πεις. Στιγμές της ζωής, έτσι το κάνουμε εμείς. Έτσι το ζούμε εμείς. Έλα και άραξε μαζί μας άμα θες να το δεις. Είναι αυτό που ψάχνω και εσύ αυτό ψάχνεις. Το παρεάκι που σε κάνει να ξεχάσεις και να ράξεις. Να δώσεις, να πάρεις, να ακούσεις, να μάθεις. Πολλά από αυτά που θες να διδαχτείς για να διδάξεις. Εγώ βάζω τα ποτά, εσύ βάλε την παρέα σου. Έλα να κάτσουμε και πες μου όλα τα νέα σου. Το κάθε πρόβλημά σου και τα ιδέα σου. Πες μου τα και όλα τα ωραία σου. Ό,τι και να είναι, εγώ θα είμαι εδώ. Να σε ακούσω αλλά και να σου πω. Όπου και να είσαι, εκεί θα με βρω. Στην Ακρόπολη, στο Πύργο, το λευκό κάπου θα τριγυρνώ. Που θα μας δεις, μάγκα μην το σκεφτείς. Έλα άραξε μαζί μας, έτσι κάνουμε εμείς. Όλο και κάτι θα σου πούμε, κάτι θα έχεις να μας πεις. Όλοι μαθαίνουμε από τις απλές στιγμές της ζωής. Γι' αυτό όταν μας δεις, μάγκα μην το σκεφτείς. Εσύ βάλε την παρέα και τις πήρες εμείς. Μοιραζόμαστε τη γνώση αφού είναι τρόπος ζωής. Γιατί αλλιώς το ζούμε εμείς κι αλλιώς το ζείτε εσείς. Δεκάτο βράδυ πάλι έμεινα στο σπίτι τελικά. Λέω να κάνω να το στάβει με ένα δέκα παιδιά. Έπρεπε να είχα βγει καμία φόλτα με τη Μαρίνα. Ή να πάρω τον πειράχα να πάμε καμιά χαλκίδα. Έτσι κυλάνε οι μέρες μου, μάγκα μου τελευταία. Και σου μιλάω ειλικρινά, έτσι περνάω ωραία. Λειτουργεί θετικά η άμεση επαφή. Πάντα είσαι κερδισμένος αν ζεις την κάθε στιγμή. Δεν έχει νόημα για μας αν είναι μέρα. Ίσως να πάω στην Ηρώ να δω το Στέλ και το Ζελέ. Ή να πάρω το παλάτι να πιούμε κανένα καφέ. Στο ποτήρι για φαΐ με Αρτέμι και Ευθύμη. Πάντως δεν είμαι για να κάθομαι, σου λέω άλλο σπίτι. Κι αν μας δεις, μην τραβείς, έλα άραξε κι εσύ. Κάτι θα μάθεις από μας, κάτι θα μάθουμε κι εμείς. Κι όταν μας δεις, μάγκα μην το σκεφτείς. Έλα άραξε μαζί μας, έτσι κάνουμε εμείς. Γι' αυτό όταν μας δεις, μάγκα μην το σκεφτείς. Εσύ βάλε την παρέα και τις πήρες εμείς. Μοιραζόμαστε τη γνώση αφού είναι τρόπος ζωής. Γιατί αλλιώς το ζούμε εμείς κι αλλιώς το ζείτε εσείς.